θέλω να πω ότι χαίρομαι ιδιαιτέρως για την σημερινή συνεδρίαση, διότι είναι μια συνεδρίαση η οποία μπορεί να προσθέσει στον εξαντλητικό διάλογο ο οποίος έχει διεξαχθεί γύρω από τον νόμο που ψήφισε η Βουλή τον περασμένο Οκτώβρη για τις τηλεοπτικές άδειες και από την όλη εξέλιξη η οποία υπάρχει. Είναι ένας διάλογος, θέλω να σας θυμίσω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, βουλευτές, ο οποίος ξεκίνησε στις 22 Ιουλίου του 2015, όταν αναρτήθηκε το σχετικό νομοσχέδιο για τη διαβούλευση. Έκτοτε, όπως αντιλαμβάνεστε, όχι μόνο στη Βουλή, στις επιτροπές της και στις διαδικασίες της έγινε αυτός ο διάλογος, αλλά έγινε κυρίως και κατά το μέγιστο βαθμό δημοσίως. Διότι αφορούσε τους τηλεοπτικούς σταθμούς και οι τηλεοπτικοί σταθμοί, όπως γνωρίζετε και καταλαβαίνετε, έχουν τη δυνατότητα αυτόν τον διάλογο να τον αναδεικνύουν και μάλιστα πολλές φορές, για να μην πω κατά το μέγιστο βαθμό, μέσα από τον παραμορφωτικό φακό της υπεράσπισης των ιδιαίτερων και ειδικών συμφερόντων των ιδιοκτητών τους. Συνεπώς, έχει γίνει ένας εξαντλητικός διάλογος και η ελληνική κοινωνία γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Αυτή η κοινοβουλευτική πλειοψηφία, ας μου επιτραπεί για ένα δευτερόλεπτο να το πω αυτό, είναι περήφανη για το γεγονός ότι αυτός ο διαγωνισμός έχει ολοκληρωθεί. Το αίτημα βέβαια για την παρουσία μου εδώ κατατέθηκε όταν δεν ήταν αυτή η κατάσταση. Όμως τώρα είναι μια καινούργια μέρα και νομίζω ότι είναι και μια ευκαιρία για τα κόμματα της αντιπολίτευσης να μπούμε σε ένα γόνιμο διάλογο αποτίμησης του παρελθόντος, να σκεφτούμε τι δεν έγινε και γιατί δεν έγινε, να είμαστε ειλικρινείς για το αν και ποιες πιέσεις ασκήθηκαν στο πολιτικό σύστημα, εάν η πολιτεία και η δημοκρατία μας βγήκε κερδισμένη από την πρακτική της αναβλητικότητας σε σχέση με την αδειοδότηση των ιδιωτικών τηλεοπτικών σταθμών και να προχωρήσουμε με πνεύμα απόλυτης σύμπνοιας και συνεννόησης στο επόμενο άμεσο απαραίτητο θεσμικό βήμα που είναι η συγκρότηση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Έχουν ήδη εισπραχθεί 90 εκατομμύρια από αυτή τη διαδικασία, 90 εκατομμύρια ευρώ. Και αυτά τα 90 εκατομμύρια, όπως ενδεχομένως να γνωρίζετε, θα αξιοποιηθούν για να πάνε 15.000 παιδιά στους παιδικούς σταθμούς, για να υπάρξει αύξηση της απασχόλησης στα νοσοκομεία μας κατά 4.000 άτομα και για να οικοδομηθεί και ένα πρόγραμμα επαναπατρισμού Ελλήνων οι οποίοι έχουν υψηλά προσόντα, εξειδίκευση και μπορούν να βοηθήσουν την αναπτυξιακή προσπάθεια της πατρίδας. Νομίζω ότι είναι συνολικά νίκη για τη δημοκρατία μας η ολοκλήρωση του διαγωνισμού αυτού. Δεν είναι καλό, όχι για την αριστερά, δεν είναι καλό για οποιαδήποτε παράταξη βρεθεί στο απότερο και μακρινό μέλλον στη θέση της διακυβέρνησης. Να υπάρχουν επιχειρηματικά συμφέροντα τα οποία να αισθάνονται ότι μπορούν να καθυποτάσουν την πολιτεία και να επιβάλλουν την ατζέντα τους. Να αισθάνονται δηλαδή ότι το δημόσιο συμφέρον θα κάμπτεται ενώπιον της εξυπηρέτησης των δικών τους συμφερόντων.